Καλημέρα κύριε Διαμαντή. Καλημέρα κυρία Κουγκέινη. Χαίρομαι που σήμερα θα μας δοθεί ευκαιρία εν μέσω του καλοκαιριού εδώ να τα πούμε, γιατί έχουμε και καιρό να τα πούμε. Αυτό με ψιλοστεναχωρεί, ότι ενώ ο κόσμος λεντάει το καλοκαίρι, διασκεδάζει κλπ. Εγώ έρχομαι για να κάνω μια παρατήρηση τέλος πάντων και κάτι που με ενόχλησε. Αλλά, επιβάλλεται όταν υπάρχει πολιτική επικαιρότητα, ναι, η οποία καταλαβαίνετε κρίση. Κύριε Κουγκέινη, εγώ είμαι πολιτικό όν από τα 17 μου. Και δεν υπάρχει περίπτωση να μην ασχολούμαι με τα κοινά, είτε έτσι είτε αλλιώς. Οπότε συνέβη ένα γεγονός το οποίο με πείραξε πάρα πολύ, ναι, και με έθλιψε μάλιστα. Θλίβομαι για αυτό το γεγονός και θα σας εξηγήσω γιατί σας κάλεσα. Ναι, παρακαλώ. Ο κύριος Διακομιχαλής με όρισε μέλος στο ΔΣ της ΔΕΙΑΚ. Πείτε μας πόσο καιρό περίπου είναι αυτό. Αυτό έγινε αρχές Φεβρουαρίου. Ωραία, αρχές Φεβρουαρίου. Έτσι για να το δούμε και χρονικά. Ναι, και στα τέλη Μαρτίου, την περίοδο που εγώ βρισκόμουν πάρα πολύ άσχημα στο νοσοκομείο, γιατί είχα μια μεγάλη περιπέτεια υγείας, έρχεται μια απόφαση της αποκεντρωμένης, στέλνουν η παράταξη Γαλουζή με αρχηγό τον κύριο Γαλουζή, τον κύριο Μελά, τον κύριο Ρίγα, τον κύριο Τρικύλη, τον κύριο Μαγκούλια, τον κύριο Ψαρά. Εδώ είναι η προσφυγή, η οποία έφυγε στις 15 Τρίτου. Κάμανε στην αποκεντρωμένη διοίκηση μια προσφυγή, θεωρώντας ότι ο Γιάννης ο Διαμαντής, ο υποφαινόμενος, του οποίου το βιογραφικό δεν θέλω να σας το ξαναλέω. Όχι, μην κουράσουμε τον κόσμο. Ναι, έτσι ακριβώς κουράζουμε. Σας ξέρουμε, κύριε Διαμαντή. Απλώς για τους νεότερους να θέλω να πω ότι πρόεδρος ΔΕΙΑΚ, υποψήφιος βουλευτής, μέλος του ΔΣ της Τράπεζας Δωδεκανήσου, δημοτικός σύμβουλος, μέλος της ΔΕΙΑΚ και εμπορικό σύλλογο. Ναι, αντιπρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, είναι ανίκανος να είναι απλό μέλος της ΔΕΙΑΚ. Για τον λόγο του ότι είναι έμπορος επίπλων και για τον άλλο λόγο ότι εμπλέξανε νομικές ποινικές υποθέσεις, για τον λόγο του ότι ο κύριος Τρικύλης μου έκανε μια μήνυση, η οποία θα εκδικαστεί το 23 τον Απρίλιο, τον Μάρτιο. Λοιπόν, στείλανε στην αποκεντρωμένη διοίκηση μια προσφυγή για να με θεωρήσουν σχεδόν ανίκανο ότι δεν μπορώ. Μάλιστα. Βέβαια, εγώ θλίβομαι γιατί με τα άτομα τα συγκεκριμένα έχω συνεργαστεί πάνω από 10 χρόνια και νομίζω ότι συνέβαλα θετικά στο να πάρουμε τη Δημαρχία, όχι χωρίς αρνιά, χωρίς από εδώ και από εκεί, με ένα πολύ μεστό λόγο, για τον οποίο όμως θα κάνω μια αυτοκριτική αργότερα, σε άλλο χρόνο, να κερδίσουμε τη Δημαρχία, πέρασε η Δημαρχία κλπ. Από τότε έχω τρεις προσφυγές οι οποίοι με καλούν να αποχωρήσω από οποιαδήποτε θέση. Ναι. Δεν ξέρω αν αυτός είναι πόλεμος ή αρχή πολέμου, όμως ειδοποιώ ότι η φαρέτρα μου είναι γεμάτη βέλη. Δεν θα μείνω έτσι. Πρώτο. Έρχεται λοιπόν ο καιρός. Άρα τώρα έχει βγει κάποια απόφαση μετά από τόσο καιρό. Εκδικάζεται η απόφαση με τον αριθμό πρωτοκόλλου 21833 από την, και ο συντονιστής της αποκεντρωμένης διοίκησης Αιγαίου, παρακαλώ, ορίστε εδώ είναι, ναι, αυτό εδώ είναι, mm-hmm, αποφασίζει ότι απορρίπτει ως μία βάσιμη την αίτηση που κάμανε. Μα είναι γελία αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, εμείς θα ήθελα να μου διαβάσετε. Φαίνονται γυμνοί. Διαβάστε μου τι ακριβώς λέει. Απορρίπτεται ως νόμο αβάσιμη από τις 15 Τρίτου 2022 η ειδική διοικητική προσφυγή με επικεφαλής της Δημοτικής Παράταξης του Δήμου Καλλινίων Νέα Καλλινούς Ιωάννη Γαλουζή και των Δημοτικών Συμβούλων Γεωργίου Μελά, Μικέ Ρίγα, Γεωργίου Τρικύλη, Ποθητού Μαγκούλια και Γεωργίου Ψαρά. Κατά της τάδε. Ο λόγος είναι ότι ο βασικός, για να μην διαβάζω ολόκληρο το κείμενο, ότι κύριοι, ο κύριος Διαμαντής στην προηγούμενη περίοδο ήταν μέλος της ΔΕΙΑΚ. Εσείς το βάλατε μέλος της ΔΕΙΑΚ. Πώς αυτή τη στιγμή είστε γυμνοί και λέτε ότι δεν είναι ικανός. Λοιπόν, αυτά είναι κάτι πράγματα τα οποία με θλίβουν και με θλίβουν. Εγώ θα έλεγα να το κλείσουμε εδώ, να μην πείτε κάτι άλλο, γιατί όλο αυτόν τον καιρό εσείς δεν άλλαξε κάτι. Είσαστε μέλος της ΔΕΙΑΚ. Από τον Φεβρουάριο δεν άλλαξε κάτι για σας. Ναι, τώρα βγήκε και η επίσημη απόφαση, άρα συνεχίζεται κανονικά. Ναι, όμως αποδεικνύεται γύμνια ορισμένων. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Δεν με πειράζουν οι περισσότεροι. Στεναχωριέμαι για τον Γιώργο τον Μελά, τον οποίο θεωρούσα και θεωρώ φίλο μου και έχουμε φάει μαζί 15 φορές. Έχει χτίσει στο σπίτι μου 25 φορές. Έχω πάω δάλιστο. Ο Γιώργος ο Ψαράς, με τον οποίο συνεργάζομαι 40 συνεχόμενα χρόνια. Ναι. Δηλαδή, είναι δυνατόν μετά από τόσο καιρό να υπογράφεις με την υπογραφή σου, παρακαλώ, με την υπογραφή σου να στέλνεις τέτοιο χαρτί. Αυτό είναι
Όχι γίνια, όχι. Ο βασιλιάς είναι γυμνός και κάνει ό,τι θέλει να πούμε. Δείχνει, νομίζει ότι είναι. Και ξαναλέω, ελπίζω, γιατί είναι πολύ νωρίς, να μην έχει ξεκινήσει η προεκλογική περίοδος, γιατί εγώ, όπως σας είπα στην αρχή, είμαι προετοιμασμένος για οτιδήποτε και εννοείται ότι είμαι πολιτικό όν, είτε έτσι. Δηλώνετε παρόν. Παρόν ήμουνα, είμαι και θα είμαι πάντοτε. Να θεωρήσω ότι θα ασχοληθείτε με τοπικές δημοτικές εκλογές, κύριε Διαμαντή. Ναι, με τοπικές δημοτικές εκλογές, ναι, στις τοπικές θα ασχοληθώ. Mm-hmm. Δεν ξέρουμε ακόμα πώς θα γίνει και τι θα γίνει, όμως θα κρίνω τη στιγμή που πρέπει, όταν πρέπει και νομίζω ότι όλα θα πάνε καλά. Κοιτάξτε, κύριε Διαμαντή, ο κόσμος πραγματικά βλέπετε πόσο έχει ανάγκη τώρα να ξεδώσει, όπως λέμε. Ναι, να χαλαρώσει, να βρεθεί. Που είναι η περίοδος στα... Ακριβώς. Η ομογένεια είναι εδώ. Βεβαίως, είναι έτοιμη να βοηθήσει σε πολλαπλά επίπεδα. Το άκουσα, και εμείς θα τους χαρούμε. Άρα, καταλαβαίνετε ότι όλο το υπόλοιπο κομμάτι, όπως το είπατε, της πολιτικής επικαιρότητας, το θέλουμε μόνο για να ακούμε καλά νέα. Όλα τα υπόλοιπα θα έρθει η ώρα να τα κρίνουμε. Να σου πω κάτι. Αυτό το πράγμα, εγώ που ασχολούμαι τόσα χρόνια, με θλίβει. Δεν μπορεί να περάσει στον ντούκο. Δηλαδή δεν θα μπορούσα ποτέ να με το κοινοποιήσω. Τα αδέρφια μου, ας πούμε, να μου πετάνε μαχαιριές. Η οικογένειά σας. Μου πετάνε μαχαιριές πισόπλατα τη στιγμή που βρίσκομαι στο νοσοκομείο και δεν μπορώ να αντιδράσω. Mm-hmm. Μα είναι δυνατόν, τρέχω τόσο τώρα, και... Όλα τα υπόλοιπα θα τα κρίνει ο κόσμος όταν θα έρθει η στιγμή. Κοιτάξτε. Μέχρι τότε έχουμε πολλά να πούμε και να μοιραστούμε. Είμαστε γνωστοί στη πιάτσα, ο καθένας ξέρει ποιος είναι ποιος, το τι συμβαίνει, οπότε τα αφήνω στον κόσμο. Πολύ ωραία. Κάθε ώρα και να σας ευχαριστήσω που αφιερώσετε αυτό το χρόνο για να δώσω το πρόβλημά μου στο... Εγώ να σας ευχαριστήσω.